Του πατρός δημιουργική δύναμη, ορπάσει την οικονομία με της των πρωτών σωτηρίων, υπερκάλους πληρώσει πιστεύω Θεός ημών, ο θανάτου δεσμούς αλήθους και κλήθρα άδεια ρίξας, πονηρόδε πνευμάτων κλήθρα καταπατήσας, ο προσαραγός σε αυτόν άομον υπερημών ιεραρχείων, του σώματος του άτομου αισθησία, το πάση αμαρτίας άψε στόμα και την άδα των μηδενσπικτής τάφης, αηδή του λογίας, ζωή μην αιώνιο χαρισάμενος, ο Ισάδου καταβάσει του μορφούς αιωνίους συντρίψας, και της χάρου καθημένους άνδρων, υποδείξει τον Ερατζέκακο και βήθιον ράκοντα, θεοσόφο δελεάζω και πιστρέψεις, και σειρές ζώφου δεσμεύσεων τατάρου, και πληρίας βέστου και σκότω εξωτέρων, και της απειροδράμους και της φαλισσάμενος ισχύας, η μεγαλώνυμος σοφία του πατρός, ως επηρεαζομένος μέγας εκπλήτως φανής, και φωτίσας σε σκότη και σκιά θανάτου καθημένος, τσι δόξησα ενάω Κύριε και πατρός υψής του Ιε, αγαπητέ. Τα ίδια ο φως της αηδή φωτός, ήλι δικαιοσύνης επάρξου ομοδεωμένους, και ανάπτυξη ψυχάς του δρού σου, των προσεκτιμημένων πατέρων και αδελφών ημών, και των λοιπών συγγενών και τα σάρκα, και πάνω τον οικείο της πίστεως, περίον και τη μνήμη πλουμαθανή, ότι εσύ πάνω το κράτος, και τη σειρή σου κατέχεις πάντα πέρα της γης. Δέσποτα του παντοκράτου Θεέ Πατέρων και Κύριε του Ελέους, γένος του τούτου και θανάτου, και πάση πίσω της ανθρωπίνης δημιουργίας, συλλισταμένης και πάλι λιωμένης, ζωής και τελευτής, της εντάφτη διαβολής και της εκείτη μεταστάσεως, ο χρόνος μετρών του ζώση, και καιρούς θανάτου εις τον κατάβολη εισάδου, και ανάλογα δεσμεύων, εν ασθενεία και απολύων δυναστεία, το παρόντα χρησίμος οικονομών και τα μέλλοντα ρησιταλός δικών, του θανάτου κέντρου πληγέντας, αναστάσεως ελπίζω γνώμη. Αυτός δέσποτον τον απάντων Θεός, ο σωτήρι μόνη ελπίς πάντων καλά της γης και ο θαλάσσιον ακράν, ο κεντάφη και εσκάτη και μεγάλη, και σωτήριο ημέν της Πεντηκοστής, το μυστήριο της Αγίας και ομοσίου και συναϊδίου και αδιαιρέτου και συγχύτω τριάδος, υποδείξεις ημίν και εντουφύτηση και παρουσία του Αγίου και ζωοποιούς πνεύματος, εν είδη πυρήνο γλωσσών, επί τους Αγίους Αποστόλους Ηχαίας και Ευαγγελιστάς τους θέμενους της ευσεβούς ημοπίστεως και ομολογητάς και κήρυκας της αληθούς αναλυτής θεολογίας, που κατά την αρχή του Παντελείου εορτή και σωτηριώδη λασμούς εκκλησίας, υπέρ του κατεχομένων άδει, καταξιώσεις δέχεστε μεγάλες και παρέχουν ελπίδας,